Αν δεν ψάξεις δεν θα βρεις, αν δεν ρωτήσεις δεν θα μάθεις. Σας ευχαριστώ που είστε εδώ και συγγνώμη για τη σημερινή ερώτηση, αλλά θα πικάρει κάποιους, είναι όμως μονόδρομος για την εξέλιξη. Οκ, πάμε να ρωτήσουμε. Αλήθεια. Πόσο δεν έχω χρόνο να κάνω πράγματα για εμένα ή τελικά πόσο δεν αξίζω να κάνω πράγματα για εμένα. Τι ισχύει? Αλήθεια. Τι ισχύει πραγματικά? Ότι δεν έχω χρόνο να κάνω πράγματα για εμένα ή ότι αισθάνομαι πως δεν αξίζω να κάνω πράγματα για εμένα? Φίλοι μου, μην φοβηθείτε τις απαντήσεις, να είστε απόλυτα ειλικρινείς, brutally honest, και θα κάνουν τεράστιες αλλαγές στη ζωή σας, στη ζωή μου, στη ζωή μας. Στείλτε το, μοιραστείτε το, γράψτε μου και σας ευχαριστώ ξανά.